Ερτόπεν. Το δικό σου ραδιόφωνο συνεχίζει. Ερτόπεν. Η δική σου φωνή ακούγεται. Ερτόπεν. Ο δικός σου σταθμός στους 106,7 και στο διαδίκτυο. Καλημέρα και πάλι στην κατεχόμενη Αθήνα. Καλημέρα και πάλι στην κατεχόμενη Ελλάδα. Προχτές, οι δυνάμεις καταστολής ψέκασαν με δηλητήριο και με θάνατο τους συνταξιούχους. Χθες, οι εικόνες της ντροπής μεταφέρθηκαν στα δικαστήρια της Θεσσαλονίκης. Οι περτοριανοί της κατοχής αποφάσισαν πως έπρεπε να χτυπήσουν πολίτες που συγκεντρώθηκαν στο ειρηνοδικείο της Θεσσαλονίκης για να διαμαρτυρηθούν για το έσχος των πληστηριασμών. Πολίτες που προσπάθησαν να ματαιώσουν την εκποίηση κατοικιών, ανθρώπων ανέργων, ανθρώπων φτωχών. Χθες, όπως και κάθε φορά, στα ειρηνοδικεία όλης της χώρας, το ΕΠΑΜ ήταν εκεί. Θέλουμε να ρωτήσουμε, η πολιτική αντιπολίτευση γιατί δεν ήταν εκεί? Το συνδικαλιστικό κίνημα γιατί δεν ήταν εκεί? Το οργανωμένο μαζικό λαϊκό κίνημα, στον όποιο βαθμό είναι οργανωμένο, στο όποιο βαθμό είναι μαζικό, γιατί δεν ήταν εκεί? Εκεί η κατοχή θερίζει. Γιατί δεν πρέπει να ανακόψουμε αυτό το ολέθριο έργο? Αυτά είναι ορισμένα ερωτήματα τα οποία θέλουμε να πιστεύουμε ότι οι ακροατές μας θα ανταπευθύνουν στους πάντες και θα επιμείνουν να πάρουν απαντήσεις πιστικές. Φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ στη φιλόξενη και ελεύθερη συχνότητα της ΕΡΤΟΠΕΝ στους 106,7. Είναι η εκπομπή Ελεύθερη Ελλάδα. Η εκπομπή αναμεταδίδεται από το ραδιοφωνικό σταθμό του Σωματείου των Εργαζομένων του Αλουμινίου στους 97,3 μέτρα τη Βιωτία και από το Εργατικό Κέντρο της Σέβειας στους 96,5. Αναμεταδίδεται επίσης από τους 1134 χιλιόκυκλους στα Χανιά και αναμεταδίδεται ζωντανά από τον διαδικτυακό σταθμό «Η Ροή». Για την επικοινωνία σας μπορείτε να χρησιμοποιείτε το τηλέφωνο 210-600-2910. Αν θέλετε να στείλετε SMS, μπορείτε να γράψετε ένα π κενό το μήνυμά σας και αποστολή στο 54045 με χρέωση 0,25 λεπτά του ευρώ. Στην παρέα μας και στον ήχο σήμερα είναι ο Γιάννης Ασημακόπουλος, στην παραγωγή και στο μικρόφωνο ο Κυριάκος Κυριακόπουλος. Στο δεύτερο μέρος θα είναι μαζί μας ο κύριος Κωνσταντίνος Γρίβας, αναπληρωτής καθηγητής γεωπολιτικής στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, για να συζητήσουμε για όλα όσα θα έχουν μεσολαβήσει τις τελευταίες ημέρες σχετικά με τις δηλώσεις του Ερντογάν. Πάμε σε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Φίλες και φίλοι, όλοι εμείς που περιμέναμε να βγει τελικά λευκός καπνός από την πρόσφατη συνεδρίαση του ΚΙΣΕΑ, δυστυχώς για ακόμη μια φορά διαψευστήκαμε. Τι περιμέναμε? Περιμέναμε μια απόφαση σαφή και ξεκάθαρη. Περιμέναμε ένα σαφές και ξεκάθαρο πλαίσιο χειρισμών που θα συνιστά τη στιβαρή εθνική στάση μέσα στην οποία, κατά τη γνώμη μας, θα έπρεπε να περιλαμβάνονται τουλάχιστον τρία πράγματα. Πρώτον, μια σαφής ελληνική απάντηση στην τούρκικη προκλητικότητα, διατυπωμένη με απόλυτη καθαρότητα και πλαισιωμένη με όλο εκείνο το απαραίτητο υποστηρικτικό υλικό, ώστε να μην αφήνει το περιθώριο σε κανέναν, ούτε να την προσπεράσει, ούτε να θεωρήσει πως μπορεί να επιδέχεται περισσότερες από μία ερμηνείες.
θα έπρεπε να περιλαμβάνει δεύτερο, ένα πακέτο εθνικών προτεραιοτήτων, εναρμονισμένο απόλυτα με τα διασάλευτα προβλεπόμενα στις διεθνείς συνθήκες, και μέσα σε αυτό το πακέτο έχει πολύ μεγάλη σημασία να επαναδιατυπώνεται με καθαρότητα πως η ελληνική κυβέρνηση δεν είναι διατεθειμένη να ανεχθεί στο μέλλον καμία παραβίαση της διεθνούς νομιμότητας εντός των ορίων της ελληνικής επικράτειας. Θα έπρεπε τέλος κυρίως να περιλαμβάνεται ένας πολύ ξεκάθαρος οδικός χάρτης, μία συνολικά επιθετική, διπλωματική και πολιτική διαχείριση του προβλήματος εννοώ, έτσι ώστε στο εσωτερικό της χώρας να σφυριλατείται με τρόπο υγιή η πολυπόθητη εθνική ενότητα, ενώ στο εξωτερικό τα μηνύματα στην απέναντι πλευρά του Αιγαίου να είναι σαφή και όλοι οι εμπλεκόμενοι να τίθενται με ξεκάθαρο τρόπο ενώπιον των ευθυνών τους. Δυστυχώς, αυτό που περιμέναμε δεν συνέβη. Ο μπουχός που σηκώθηκε μετά τη συνεδρίαση του Κισαία δεν ήταν ο καπνός της στιβαρής απόφασης για την οποία σας ζητάμε. Η πολιτική ηγεσία δυστυχώς για ακόμα μια φορά αρκέστηκε να τεινάξει το κουραμπιέ και να γεμίσει ατμόσφαιρα με λουκουμόσκονη, με ευκολόγια, με νουθεσίες. Είναι τραγικό, φίλες και φίλοι, να βλέπεις μια φοβική ηγεσία να προσπαθεί να νουθετήσει έναν αδίσταχτο και αφενιασμένο Ερντογάν. Είναι θλιβερό να διαπιστώνεις ότι αυτή η πολιτική ηγεσία είναι ανίκανη να μεταφράσει ακόμα και τη φοβική ανακοίνωση την οποία εξέδωσε. Είναι τραγικό να συνειδητοποιείς ότι χρειάστηκε να γίνει μετάφραση της μετάφρασης για να γελά στο τέλος και το παρδαλό κατσίκι, ψάχνοντας να βρουν όλοι ποιοι είναι οι γάιδαροι και ποιος ο ξένος αχυρώνας για τον οποίο μαλώνουν. Η ερώτηση είναι σαφής και ξεκάθαρη. Μπορεί κανείς μετά από όλα αυτά να πάρει σοβαρά αυτό το τσίρκο? Υπάρχει κάποιος που να μην είναι ακόμα πεισμένος ότι αν αυτή η επικίνδυνη παρέα δεν αποκαθιλωθεί, ο τόπος μπαίνει σε σοβαρές εθνικές περιπέτειες? Υπάρχει κανείς που να μην αντιλαμβάνεται ότι πλέον η βιωσιμότητα της ίδιας της χώρας είναι άρρηκτα δεμένη με την ανάγκη ανάδειξης μιας δημοκρατικής πατριωτικής εξουσίας ικανής και αποφασισμένης να πάρει τα ενία στα χέρια της? Και αν όλα τα παραπάνω που περιγράψαμε είναι ίσως η κωμικοτραγική πλευρά των εξελίξεων των τελευταίων ημερών, υπάρχει κάτι το οποίο είναι πραγματικά επικίνδυνο. Είμαστε αντιμέτωποι με μια διαδικασία όπου νεολογισμοί και διάφοροι ευρηματικοί επανακαθορισμοί κάνουν την εμφάνισή τους στα πλαίσια μιας συστηματικής και απόλυτα χορογραφημένης προσπάθειας ευρύτατου αναθεωρητισμού σε όλα τα επίπεδα των διεθνών σχέσεων. Καλημέρα και πάλι. Είμαστε εδώ στην εκπομπή Ελεύθερη Ελλάδα. Να θυμίσουμε για όσους συνδέθηκαν τώρα με την εκπομπή ότι στο δεύτερο μέρος θα είναι μαζί μας ο κύριος Κωνσταντίνος Γρίβας, ο αναπληρωτής καθηγητής γεωπολιτικής στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, για να συζητήσουμε για όλες αυτές τις εξελίξεις. Φίλες και φίλοι, πρέπει να πούμε ότι οι εξελίξεις των τελευταίων ημερών δεν είναι κεραυνό στην εθρία. Η Ελλάδα, η ελληνική διπλωματία, μπορούσε να ανακόψει τον τζαμπουκαλεμένο εκτροχιασμό του Ερντογάν με τη στρατηγική της ημερίας νύχτας. Επέλεξε να μην το κάνει. Η Ελλάδα μπορούσε να ανακόψει τη βουλημία της τουρκικής επιθετικότητας εάν τολμούσε να ανοίξει το φάκελο της μυστικής διπλωματίας για να έρθει στον αέρα όλη η βρωμιά που έχει μεσολαβήσει τα τελευταία χρόνια. Δεν το έκανε. Και παρεπιπτόντως, μέσα σε αυτά που δεν τόλμησε, σκάει και μια νέα βόμβα από τον Μπουσάτη, τον Υπουργό τον Αλβανό, από την οποία προκύπτει ότι στους διαλόγους Κοτζιά-Μπουσάτη έχει συμπεριληφθεί
μέσα στα επίπεδα της μυστικής διπλωματίας και του τσάμικου. Θα μου πείτε, μα πιστεύεις τον Μπουσάτη? Απαντάω απλά, δυσκολεύομαι να πιστέψω τον Κουτζία. Η Ελλάδα μπορούσε επίσης την άτυπη σύνοδο της Μπρατισλάβας, αντί να σύρεται στον αυτοεγκλωβισμό της σε καινούργια τετελεσμένα, να επιχειρήσει να θέσει την Ευρώπη ενώπιον των κορυφαίων της ευθυνών για όσα συμβαίνουν σήμερα στην ευρύτερη περιοχή μας. Δεν το έκανε. Η Ελλάδα μπορούσε στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ να απαιτήσει λύσεις για τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει και η ίδια με το προσφυγικό, παύλα, μεταναστευτικό και όχι μόνο. Δεν το έκανε. Ο Πρωθυπουργός Μοντέλο αρκέστηκε να ακούει τον Ερντογάν, ο οποίος κουνώντας το δάχτυλο προειδοποιούσε ότι η πορεία της παράνομης συμφωνίας την οποία προσυπέγραψε η Ευρωπαϊκή Ένωση με την Τουρκία για το προσφυγικό θα εξαρτηθεί από το πόσο καλά θα κυλήσει, κατά τη δική του την αντίληψη, η πορεία των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Είχαμε δηλαδή έναν απροκάλυπτο εκβιασμό Ερντογάν για τον οποίο δυστυχώς δεν υπήρξε απάντηση. Η Ελλάδα όφιλε να είχε συγκροτήσει ήδη Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, καταδεικνύοντας έτσι την απόφασή της για να υπάρξει ουσιαστική στροφή στη διαχείριση των υποθέσεων που αφορούν τις διεθνείς της σχέσεις και ιδίως αυτά τα ζητήματα που σχετίζονται με τα ελληνοτουρκικά. Δεν το έκανε. Η Ελλάδα όφιλε να είχε κινήσει τη διαδικασία καταγγελίας του εκτρώματος της Μαδρίτης που αναγνωρίζει κυριαρχικά δικαιώματα της Τουρκίας στο Αιγαίο. Δεν το έκανε. Η Ελλάδα όφιλε να μην διασύρεται σε φιέστες κακοστημένες στη Σμύρνη και στα Τίρανα. Προειδοποιούσαμε γι' αυτό, αλλά τότε ο κ. Κουτζιάς δεν διέκρινε τίποτε που να είναι μεμπτό σε αυτή την απίστευτη φαρσοκομωδία. Η Ελλάδα όφιλε, αντί να γίνεται ουραγός στην ατζέντα των άλλων, να έχει δική της ατζέντα, να την ξεδιπλώνει μεθοδικά, να ξεδοντιάσει την ατζέντα της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Δεν το έκανε. Η ελληνική πολιτική ηγεσία όφιλε να απεμπλέξει την εθνική άμυνα από τις συμπληγάδες της μνημονιακής κατοχής. Προτίμησε να υποταχθεί και δεν έκανε ούτε αυτό. Η Ελλάδα όφιλε να δώσει ένα τέλος στην τουρκική ασυδοσία, στην τουρκική αλητεία, στη Θράκη. Δεν το έκανε. Η Ελλάδα όφιλε να επενδύσει στην εθνική ενότητα και να αφυπνίσει την ελληνική κοινωνία για τους κινδύνους που ορθώνονται στην ευρύτερη περιοχή. Αντί αυτού, η ελληνική πολιτική ηγεσία προτίμησε να ασχολείται με τις λογιστικές καρτέλες της κατοχής και με την εξαθλίωση της ελληνικής κοινωνίας. Συνεχίζει και τώρα να παραμυθιάζει την κοινωνία πως οι δηλώσεις του Ερντογάν έγιναν δήθεν για εσωτερική κατανάλωση. Ρωτάω απλά και ξεκάθαρα. Αν έγιναν για εσωτερική κατανάλωση αυτές τις δηλώσεις, τότε αποτελούν ένα καταναλωτικό προϊόν. Αν υπάρχει καταναλωτικό προϊόν το οποίο υπάρχει από την άλλη μεριά μια κοινωνία έτοιμη να το αποδειχτεί, αυτή η κοινωνία είναι η τουρκική κοινωνία. Αν λοιπόν η τουρκική κοινωνία ερωτοτροπεί με αυτές τις δηλώσεις που κατά τη γνώμη της κυβέρνησης έγιναν για εσωτερική κατανάλωση, τότε αναρωτιέμαι ειλικρινά και κάποιος πρέπει να απαντήσει. Με ποια κοινωνία επιχειρεί αυτή η κυβέρνηση και όχι μόνο αυτή η κυβέρνηση να στήσει μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης? Για όλα αυτά δυστυχώς και πάλι δεν υπάρχει απάντηση. Φίλες και φίλοι, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν είμαστε σε καλό δρόμο. Η Ευρασία έχει καταστεί ένα θέατρο πολυεπίπεδων συγκρούσεων. Και πιστέψτε με, χωρίς να έχω τη διάθεση να υποτιμήσω το αίμα που χύνεται, θα έλεγα πως το πραγματικό στοίχημα των χορογράφων είναι να επιβάλλουν ένα βρώμικο σχέδιο που αποσκοπεί στην επαναδιατύπωση μιας νέας χάρτας για τη διακυβέρνηση των λαών, για τον ευνοχισμό των εθνών, για τον καθορισμό των κανόνων στις διεθνείς σχέσεις, με μια επιδίωξη να έχουμε μια συνολικότερη ανατροπή στα ισχύοντα με βάση τις διεθνείς συνθήκες. Η Ελλάδα δυστυχώς είναι στο μάτι του κυκλώνα σε αυτό το σταυροδρόμι των
κρίσιμων και επικίνδυνων γεωπολιτικών σχεδιασμών. Όπως έχουμε ήδη ανακοινώσει, θα συνδεθούμε με τον κύριο Κωνσταντίνο Γρίβα, τον αναπληρωτή καθηγητή γεωπολιτικής στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, για να συζητήσουμε πάνω στις τρέχουσες εξελίξεις. Κύριε Γρίβα, κύριε καθηγητά, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Οι δηλώσεις Ερντογάν για τη Λοζάνη ήταν σαφέστατα επιθετικές από στρατηγική άποψη δηλώσεις και στοχοποιούν τη χώρα μας. Κάποιοι επιχείρησαν, δυστυχώς και η κυβέρνηση, να τις υποβαθμίσουν, να τις εμφανίσουν ως δηλώσεις για εσωτερική κατανάλωση κλπ. Ωστόσο, ο ίδιος ο Ερντογάν δεν άφησε περιθώρια παρερμηνίας, αφού στην προσπάθειά του να εξειδικεύσει τα όσα δήλωσε, δεν δίστασε να πει ότι η πρόθεσή του είναι να θέσει επιτάπητος θέματα κυριαρχίας στην ξηρά, στον αέρα, στη θάλασσα, στην υποθαλάσσια κυριαρχία κλπ. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Είναι και δική σας αίσθηση ότι είμαστε πλέον αντιμέτωποι με μια κλιμάκωση μια στρατηγικής συνολικότερου αναθεωρητισμού που θέτει επιτάπητο στα πάντα? Θέλω να πω, ο τρόπος που διατυπώθηκαν αυτές οι δηλώσεις δεν κλειδώνει τη βεβαιότητα πως το επόμενο βήμα θα είναι η ανάληψη δράσης, πολιτικής, διπλωματικής, της όποιας δράσης και ποια κατά τη γνώμη σας θα είναι αυτή από τη μεριά της Τουρκίας? Κοιτάξτε, προσωπική μου εκτίμηση, αλλά και εκτίμηση θα έλεγα πολλών ανθρώπων στην Ελλάδα που ασχολούνται πρωτίστως με αυτό που λέμε γεωπολιτική, είναι ότι αυτός ο αναθεωρητισμός της Τουρκίας είναι περίπου αναπόφευκτος και ουσιαστικά βρισκόμαστε στην αρχή του φαινομένου. Θα έχουμε ραγδαία επιδείνωση στο μέλλον. Και νομίζω ότι είναι πέραν από ανθρώπους και από συνειδητές στρατηγικές. Πολύ απλά, για να το πούμε έτσι πιο ξεκάθαρα, η Τουρκία καθίσταται δεδηλωμένα περιφερειακή δύναμη. Για την ακρίβεια, η φιλοδοξία της δεν είναι καν η περιφερειακή δύναμη, είναι να γίνει μια ευρασιατική δύναμη, όπως λέει η ίδια, η οποία θα λειτουργεί μέσα σε ένα πολυπολικό σύστημα, το οποίο αντικαθιστά σταδιακά αυτή τη φαντασίωση του μονοπολικού κόσμου, δηλαδή ενός κόσμου που υποτίθεται ότι κυριαρχούσαν ολοκληρωτικά οι Ηνωμένες Πολιτείες. Μέσα σε αυτό τον πολυπολικό κόσμο, η Τουρκία ως ένας αυτόνομος όλος ισχύος, ως μία από τις φιλόδοξες, από τις δυνάμεις που έχουν τη φιλοδοξία να κυριαρχήσουν σε αυτό το σύστημα, είναι δεδομένο ότι θα επιχειρήσει να ελέγξει το ζωτικό της χώρο. Και το πιο ζωτικό κομμάτι αυτού του ζωτικού χώρου και κρίσιμης σημασίας γενικότερα για το διεθνές σύστημα είναι το Αιγαίο. Είναι κατά κάποιο τρόπο αποτέλεσμα γεωπολιτικής μηχανικής. Ακόμη και αν στην Τουρκία κυβερνούσε μια αριστερή, ειρηνιστική, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο κυβέρνηση, πάλι αυτή η δυναμική θα υπήρχε. Άρα είναι δεδομένο ότι, να το πούμε έτσι απλά, αυτή η υπερτροφία της εθνικής κυριαρχίας που έχει η Τουρκία και θα έχει πολύ περισσότερο στο μέλλον λόγω συστημικών αλλαγών στο διεθνές σύστημα, θα εντείνει πάρα πολύ την επιθετικότητά της. Ταυτοχρόνως η Ελλάδα βρίσκεται στο άλλο άκρο, δηλαδή η ενσωμάτωσή της σε αυτό το υπερσύστημα της Ευρώπης Δύσης, το οποίο δυσλειτουργεί και εν πάση περιπτώσει την έχει απορροφήσει με καταστρεπτικό τρόπο, έχει οδηγήσει σε μια ατροφία, να το πούμε έτσι, της εθνικής κυριαρχίας. Ο συνδυασμός αυτής της τουρκικής υπερτροφίας της εθνικής κυριαρχίας με την ελληνική ατροφία της εθνικής κυριαρχίας δημιουργεί ένα κενό. Και το κενό αυτό είναι δεδομένο ότι θα σπεύσει να το καλύψει ο τουρκικός αναθεωρητισμός. Είμαστε δηλαδή, για να ολοκληρώσω, νομίζω στην αρχή αυτού του φαινομένου του αναθεωρητισμού. Πιστεύω ότι η Τουρκία θα κλιμακώσει τις ενέργειές της στο μέλλον. Είναι θέμα γεωπολιτικής στρατηγικής εις βάθος χρόνου για αυτήν να προσπαθήσει να ελέγξει το Αιγαίο και γενικότερα να περιορίσει την Ελλάδα, να τη μετατρέψει σε ένα κράτος μειωμένης εθνικής ύπαρξης, ουσιαστικά να τη θέσει υπό τη σφαίρα επιρροής της. Και φοβάμαι ότι θα έχουμε πολύ δυσάρεστες εξελίξεις και στους μήνες και στα χρόνια που έρχονται. Νομίζω, κύριε Γρίβα, ότι με βάση αυτό που λέτε, αυτή η στρατηγική στόχευση της Τουρκίας συναντάται εκρηκτικά με ένα φαινόμενο σχετικά καινούριο. Αυτή τη βιομηχανία των νεολογισμών και των ευρηματικών επαναπροσδιορισμών στη γεωπολιτική
Και η αίσθηση νομίζω που δημιουργείται είναι ότι αυτό δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός, αλλά ένας ευφυής και δόλιος τρόπος ώστε το πρόβλημα, το κάθε πρόβλημα, να δραπετεύει τροποντινά από το πλαίσιο των διεθνών προβλεπομένων και να ενδυναμώνεται συνολικότερα αυτή η ρητορική του αναθεωρητισμού στις διεθνείς σχέσεις, να νομοποιεί επεμβάσεις, να νομοποιεί ανατροπές σε τοπικό και περιφερειακό επίπεδο. Αυτό που θέλω να ρωτήσω επομένως είναι αν αυτού του είδους οι χειρισμοί του Ερντογάν, κατά τη δική σας τη γνώμη, είναι μια μοναχική πορεία που προκύπτει εξαιτίας των προσωπικών του φιλοδοξιών του τουρκικού μεγαλοειδατισμού και μόνο, είναι ενταγμένο σε μια γενικότερη απόπειρα μιας κλιμακούμενης ακύρωσης του υπάρχοντος διεθνούς δικαίου και αντικατάστασή του από ένα σύστημα με νέες νόρμες που νομιμοποιούν υπερεθνικές επεμβάσεις, που νομιμοποιούν τροποποιήσεις ακόμα και στα σύνορα. Μπαίνουμε τελικά σε μια νέα εποχή όπου το διεθνές δίκαιο θα αποκτήσει μια καινούργια φυσιογνωμία. Ουσιαστικά θα αυτοκαταργηθεί αυτό που ήδη ξέρουμε. Νομίζω ότι το διεθνές δίκαιο έτσι και αλλιώς είναι μια πολύ εύπλαστη κατάσταση. Διαμορφώνεται, μάλλον ερμηνεύεται ποικιλοτρόπως ανάλογα με τον βαθμό ισχύως των εκάστοτε δρόντων. Άλλοτε ερμηνεύεται με κάποιον τρόπο, άλλοτε ερμηνεύεται με κάποιον άλλον, ανάλογα με το πόσο ισχυρός είναι ο καθένας που θέλει να το επιβάλλει. Δεν είμαι της αισιόδοξης άποψης ότι πηγαίναμε σε κάποιο κόσμο που θα ελέγχονταν από διεθνείς κανόνες κλπ. Νομίζω ότι θα συνεχίσει να ισχύει ο νόμος της ζούγκλας στις διεθνείς σχέσεις και ο νόμος του ισχυρότερου. Το θέμα είναι ότι, όπως είπατε και εσείς, ότι βρισκόμαστε σε μια έντονη φάση μετάλλαξης του διεθνούς συστήματος. Είναι δεδομένο ότι οι υπερεθνικοί δρόντες, διεθνείς δρόντες με προεξάρχουσες Ηνωμένες Πολιτείες, ακριβώς γιατί βρίσκονται σε μια φάση οπισθοχώρησης της επιρροής και της ισχύως τους στο διεθνές σύστημα, προσπαθούν να βρουν άλλους τρόπους παρέμβασης, θα έλεγα πιο ύπουλους, αν μου επιτρέπετε αυτή η έκφραση. Δεν θα έχουμε πλέον τόσο άμεσες και ομές παρεμβάσεις ως το παρελθόν, θα έχουμε δια αντιπροσώπων, με περίεργες συμμαχίες, με την υποδάβληση υποτίθεται λαϊκών εξεγέρσεων και τα λοιπά σε περιοχές οι οποίες δεν λειτουργούν όπως θα έπρεπε να λειτουργούν με βάση την αμερικανική γεωστρατηγική, και όλα τα συναφή τα έχουμε δει εδώ και καιρό. Νομίζω θα ενταθούν στο μέλλον και πιστεύω ολοκληρωτικές δυνάμεις στον πλανήτη, μία από αυτές είναι το καθεστώς Ερντογάν, ήδη έχουν αρχίσει και δημιουργούν ένα πλέγμα αλληλοϋποστήριξης, έτσι ώστε να επιβάλλουν ένα νέο είδος υπεριαλισμού, πιο συντεκαλυμμένου σε σχέση με το παρελθόν, με περίεργα προσωπία και όλα τα συναφή. Το γεγονός όμως είναι ότι δεν υπάρχει και κάποιος λόγος να είμαστε και ιδιαίτερα απαισιόδοξοι. Νομίζω ότι αυτό το νέο διεθνές σύστημα που σιγά σιγά διαμορφώνεται, ναι μεν έχει κινδύνους, αλλά έχει και τεράστιες ευκαιρίες. Είναι πάρα πολύ δυναμικό, πάρα πολύ ρευστό, ακόμη και σε χώρες σαν την Ελλάδα προσφέρει πολύ μεγάλες προοπτικές ώστε να αναβαθμιστεί γεωπολιτικά. Και αρκεί βέβαια και η Ελλάδα και οι Έλληνες να αρχίσουν να κατανοούν ότι πρέπει να λειτουργήσουν αυτόνομα και αυτόφωτα σε αυτό το νέο κόσμο, κατά την ταπεινή μου άποψη να αφήσουν πίσω τους ιδέες και αντιλήψεις που ανήκουν στον κάλαθο των αχρήστων της ιστορίας, όπως είναι το ανήκομενοι στη Δύση ή αυτό το περιβόητο ευρωπαϊκό όνειρο της ενσωμάτωσης σε μια ενιαία Ευρώπη, η οποία νομίζω ότι δεν έχει πλέον απολύτως κανένα νόημα και μας έχει οδηγήσει σε έναν αυτοκαταστροφικό δρόμο. Μια νέα προσπάθεια δηλαδή επαναδιεκδίκησης του ίδιου μας του εαυτού ως χώρα, ως έθνος, ως γεωπολιτικός δρόν, ώστε να έχουμε κι εμείς να βρούμε ένα ρόλο, μια λειτουργία μέσα σε αυτό το διεθνές σύστημα με βασικό κριτήριο, όχι κάποιο ανήκουμε στις ναυτικές δυνάμεις ή δεν ξέρω κι εγώ οπουδήποτε αλλού, αλλά εθνοκεντρικό και με βασικό κριτήριο το πώς θα υποστηριχθούν μια μακρόπνοη εθνοκεντρική στρατηγική για τα συμφέροντα του ελληνικού λαού. Αυτό είναι κάτι, νομίζω ότι είναι το βασικό διακύβευμα αυτή τη στιγμή. Αν θα καταφέρουμε δηλαδή να διαμορφώσουμε μια νέα τέτοια εθνοκεντρική γεωστρατηγική
για το μέλλον. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή το ζήτημα αυτό στην Ελλάδα δεν συζητιέται καν. Έχει υπάρξει μια αντίληψη ότι ακριβώς γιατί έχουμε εγκλωβιστεί σε αυτή τη μέγενη των οικονομικών προβλημάτων και των ασφικτικών πιέσεων από τους δανειστές παύλα εταίρους, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Η άποψή μου ωστόσο είναι ότι μόνο δια της γεωπολιτικής αναβάθμισης θα μπορέσει η Ελλάδα να ξεφύγει από αυτή τη σπήρα θανάτου στην οποία έχει πέσει, και η γεωπολιτική αυτή αναβάθμιση προϋποθέτει ότι θα πρέπει να αντιληφθείς αυτή την μετάλλαξη του διεθνούς συστήματος σε πολυπολικό, σε ρευστό, σε δυναμικό και να διεκδικήσει έναν αυτόνομο ρόλο σε αυτό. Τα μηνύματα βέβαια δεν είναι καθόλου ευχάριστα, γιατί είχαμε μόλις το τελευταίο 20ήμερο τόσο στην άτυπη σύνοδο της Μπρατισλάβας όσο και στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, είχαμε το φαινόμενο οι διακηρύξεις να εκλαμβάνονται πλέον ως κανόνες δικαίου και ως τέτοιοι να ενστερνίζονται απόλυτα από τη μεριά της ελληνικής πολιτείας. Ωστόσο, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό το ζήτημα που θέσατε τις συνολικότερες τάσεις από τη μεριά της ελληνικής κυβέρνησης γύρω από αυτά τα ζητήματα. Και θέλω να ρωτήσω ευθέως, πιστεύετε ότι ξέρουμε που πάμε, έχουμε επίγνωση των εξελίξεων ως χώρα, ως κυβέρνηση? Αισθάνεστε ότι η χώρα μας έχει κάποιο στοιχειώδη βαθμό ετοιμότητας εξασφαλισμένο για το ποιο θα είναι το επόμενο βήμα και να το παρακολουθήσει με έναν τρόπο που ενδείκνεται για να προασπίσει τα εθνικά της συμφέροντα και δίκαια? Φοβάμαι ότι είναι τόσο βαθιές οι παθογένειες στην Ελλάδα και δεν είναι μόνο θέμα κυβερνήσεως αυτή ή προηγούμενων. Είναι γενικότερα μια κατάσταση που επηρεάζει τις ηγετικές ελίτ, που έχει δημιουργήσει ένα είδος παράλυσης, τυφλότητας και παθητικής προσμονής. Δηλαδή, ένα απλό παράδειγμα, αυτό που περισσότερο φαίνεται να πιστεύει, σε αυτό που περισσότερο φαίνεται να επενδύει αυτή τη στιγμή, όχι μόνο η κυβέρνηση, γενικότερα ένα μεγάλο κομμάτι της ελληνικής, των ηγετικών ομάδων στα θέματα εξωτερικής πολιτικής, είναι ότι θα μας στηρίξουν εκ νέου, γρήγορα και αποφασιστικά οι Ηνωμένες Πολιτείες έναντι της Τουρκίας, γιατί αυτές έχουν γίνει κακά παιδιά, γιατί οι Τούρκοι έχουν γίνει κακά παιδιά, ενώ εμείς παραμένουμε καλά παιδιά μέσα στη Δύση, άρα έχουν συμφέρον να μας στηρίξουν. Το οποίο πολύ απλά είναι εκτός πραγματικότητας. Αφενός μεν γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες βρίσκονται σε μια φάση ασάφειας και δεν έχουν ακόμη προσδιορίσει τη στρατηγική τους για το μέλλον, αφετέρου δε γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να επιβάλλουν κάτι τέτοιο στους Τούρκους. Περισσότερο ακολουθούν μια πολιτική κατευνασμού εναντί της Τουρκίας, όχι ελέγχου της. Και το σημαντικότερο είναι ότι σε κάθε περίπτωση η Τουρκία με τις ακρότητες αυτές που κάνει μετατρέπεται σε σημαντικό παράγοντα του διεθνούς συστήματος, ενώ εμείς με την πειθαρχική μας εντός εισαγωγικών και καλόβολη στάση, όσο πάμε οδηγούμαστε σε μια γεωπολιτική έκλειψη. Άρα δεν έχει κανένας, απολύτως κανένα λόγο να μας στηρίξει. Και αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα γενικότερων παθογενειών που μαστίζουν την ελληνική εξωτερική πολιτική και την ελληνική γεωπολιτική ταυτότητα συνόλου εδώ που τα λέμε. Και το σημαντικότερο κομμάτι των παθογενειών αυτών είναι ότι μια δυσανεξία, θα έλεγα εγώ, στην εθνική ανεξαρτησία. Δηλαδή με όποιον μιλάς σου λέει ότι ναι, κάπου πρέπει να ανήκουμε, από κάποιον πρέπει να λαμβάνουμε εντολές ουσιαστικά και τα συμφέροντα κάποιου πρέπει να εξυπηρετούμε. Μια αντίληψη αυτόνομης και αυτόφωτης γεωπολιτικής λειτουργίας που θα είναι μέσα από το ελληνικό έθνος, από τον ελληνικό λαό για τα συμφέροντα του ελληνικού έθνους και του ελληνικού λαού, πολύ απλά θεωρείται παράλογος ρομαντισμός και δεν πρέπει να εξετάζεται. Όμως αν μια χώρα δεν λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, δεν έχει μέλλον. Δηλαδή ό,τι και να κάνει θα παραμείνει έρμεο άλλων δυνάμεων. Και αν στο παρελθόν, σε αυτόν στον διπολικό κόσμο ή ακόμη και στον υποτιθέμενο μονοπολικό κόσμο, είχε μια λογική αυτή η στρατηγική ο Θεός να την κάνει της απόφυσης της Δύσης, σήμερα που ο κόσμος βρίσκεται σε μια πολύ μεγάλη συστημική αλλαγή, δεν έχει νόημα. Δηλαδή κινδυνεύεις να μετατραπείς σε σκολικοειδή απόφυση, σε ένα περιττό εξάρτημα που θα σε αποκόψουν και θα σε πετάξουν, γιατί πλέον δεν τους προσφέρεις τίποτα. Και αντιθέτως μπορεί να προσφέρει
δυτική στρατηγική, μια άλλη αρχιτεκτονική στην περιοχή, μέσα στην οποία η Ελλάδα θα έχει πολύ περιορισμένο ρόλο και πολύ περιορισμένη ύπαρξη, ακόμη και μπορεί να έχει περικοπεί και εδαφικά. Αυτή νομίζω είναι η απεσιόδοξη αντίληψή μου, για το, απεσιόδοξη πρόβλεψή μου για το μέλλον, ότι εάν δεν αποκτήσουμε εν συνόλο μια λογική εθνοκεντρικής γεωστρατηγικής που να τονίζει το ρόλο της Ελλάδας ως αυτόνομο δρόντα στην περιοχή, τότε τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολο. Ό,τι τακτικισμούς και να κάνει κάποια κυβέρνηση, θα αντιμετωπίσει προβλήματα. Παρ' όλα αυτά, κύριε Γρίβα, θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε έτσι κι αλλιώς αντιμέτωποι με μια νέα κατάσταση και τα δεδομένα είναι τα εξής. Η Τουρκία, για ό,τι προειδεάζει, το βέβαιο είναι πως την επόμενη μέρα με κάποιον τρόπο κλιμακώνει τη δράση της. Και αυτή τη φορά το πακέτο είναι μεγάλο. Δηλαδή, οι δηλώσεις Ερντογάν έβαλαν στο τραπέζι Λοζάνη, έβαλαν Μοντρέ, έβαλαν Παρίσι. Από την άλλη μεριά, οι πιέσεις που δέχεται η Τουρκία στο Νότο με το Κουρδικό είναι ισχυρές. Και εγώ θα έλεγα το εξής, και θέλω πραγματικά τη γνώμη σας γύρω από αυτό το ζήτημα. Εάν σε αυτή τη φάση ο Ερντογάν κάνει πίσω, το βέβαιο είναι κατά τη γνώμη μου πως τον περιμένει η τύχη του Μεντερές. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Αν δρομολογηθούν τα εφιαλτικά σενάρια τα οποία μπορεί κανείς να προϋποθέσει, να υποθέσει ότι εκεί οδηγούμαστε, τότε πραγματικά ξημερώνουν δύσκολες μέρες. Και ρωτάω ειλικρινά, πρέπει να ανησυχούμε? Υπάρχει φόβος να μικρύνουμε? Έχουν γνώση οι φύλακες? Η πολιτική ηγεσία, το πολιτικό προσωπικό της χώρας έχει επίγνωση τελικά που πάει το πράγμα? Κοιτάξτε, σε αυτό η απάντηση τη δώσατε και εσείς στην αρχή. Δηλαδή, αν όντως η κυβέρνηση και η υπέρηξη της κυβερνήσεως θεωρούν ότι αυτό είναι μια προσωρινή, έτσι, ένα πυροτέχνημα λεκτικό του Ερντογάν για εσωτερική χρήση, και η ενδεικνυόμενη στρατηγική από πλευράς μας είναι το κατενάτσιο, δηλαδή να ροκανίζουμε το χρόνο και να περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει, τότε ναι, θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Εάν από την άλλη πάρουν τα πράγματα σοβαρά και αρχίσουν και υλοποιούν μια στρατηγική ανάσχεσης, μια στρατηγική αποτρεπτική έναντι της Τουρκίας, τότε υπάρχουν σοβαρά περιθώρια. Γιατί ναι μεν η Τουρκία μπορεί να έχει τις όποιες διαθέσεις έχει, αλλά δεν είναι δεδομένο ότι μπορεί να τις επιβάλλει. Ούτε αυτή η αντίληψη ότι η Τουρκία γίνεται πανίσχυρη, και τουλάχιστον στρατιωτικό τομέα, και εμείς γινόμαστε ολοένα και πιο αδύναμοι, έχει νόημα. Ναι μεν έχουμε πάρα πολλά προβλήματα που δεν είχαμε στο παρελθόν, αλλά παραμένουν πολύ σοβαρές ικανότητες στο ελληνικό στράτευμα, και η Τουρκία μετά το πραξικόπημα έχει τεράστια προβλήματα. Ουσιαστικά αυτή τη στιγμή στρατιωτική απειλή, μείζον στρατιωτική απειλή από πλευράς της Τουρκίας δεν υπάρχει. Γιατί ο τουρκικός στρατός ως οργανωμένη δύναμη δεν υφίσταται. Έχει τεράστιες δομικές τις λειτουργίες. Ναι μεν μπορεί να έχει τα όπλα, αλλά δεν έχει τους ανθρώπους για να μπορέσει να υλοποιήσει μια ακραία επιθετική πολιτική της Ελλάδας αν χρειαστεί, που δεν θα το κάνει και ο ίδιος ο Ερντογάν κατά την άποψή μου, γιατί ακόμη δεν έχουν ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Αυτό όμως είναι μια προσωρινή κατάσταση. Σε μερικούς μήνες ή σε μερικά χρόνια αυτά τα προβλήματα θα έχουν επιληθεί. Άρα και εμείς πρέπει να σχεδιάζουμε από τώρα και να οργανώνουμε τις κινήσεις μας. Αν μη τι άλλο, τις αποτρεπτικές μας προτάσεις, έτσι ώστε αυτός ο ακραίος αναθεωρητισμός της Τουρκίας να μην φτάσει σε ένοπλη παρέμβαση έναντι της Ελλάδος. Τα πράγματα ναι μεν είναι δύσκολα, αλλά υπάρχουν τρόποι και χρόνος να αντιμετωπιστούν, ακόμη και από αυτές τις πολύ κακές συνθήκες μέσα στις οποίες λειτουργεί η Ελλάδα, οι ένοπλες δυνάμεις και όλα τα συναφή. Οι αποτρεπτικές ικανότητες της Ελλάδος παραμένουν όμως και στο μέλλον μπορούν και να ενισχυθούν. Το θέμα είναι να κατανοήσεις, όπως είπατε και εσείς, ότι υπάρχει θέμα. Δεν είναι, έχουν αλλάξει ποιοτικά οι διεκδικήσεις έναντι της Τουρκίας. Αυτή η αναθεώρηση της συνθήκης Λοζάνης είναι μοναδική, δεν έχει ξαναγίνει. Και όπως είπα και πριν, νομίζω ότι αντανακλά μια ευρύτερη συστημική αλλαγή, μια αλλαγή στις τεκτονικές πλάκες του διεθνούς συστήματος, και κατά συνέπεια είναι πέραν από τον όποιον Ερντογάν, τις προθέσεις, τους μεγαλοειδιατισμούς ή οτιδήποτε άλλο. Άρα πρέπει να προσαρμοστούμε σε αυτή τη νέα πραγματικότητα και να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε μια πολιτική ανάσχεσης και αποτροπής έναντι της Τουρκίας. Εάν το κάνουμε, ναι, μπορούμε να το κάνουμε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος απελπισίας. Εάν συνεχίσουμε να ζούμε σε μια ραστόνη και να πιστεύουμε ότι κάποιοι άλλοι ισχυροί δρόντες εξεσπερίας θα επιλύσουν τα προβλήματά μας
για λογαριασμό τους, για να επιλύσουν, για να στηρίξουν δικά τους συμφέροντα, τότε είμαστε πολύ αφελείς και δυστυχώς σε βάθος χρόνου θα υποστούμε τις συνέπειες, οι οποίες μπορεί να είναι πολύ οδυνηρές. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ πολύ για τη συνομιλία μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι εξελίξεις τρέχουν και νομίζω ότι πάρα πολύ σύντομα θα χρειαστεί να τα πούμε καλά ξανά, με βάση και τα καινούργια πλέον δεδομένα. Ευχαριστώ και πάλι. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Αξυπνήσεις μόνο μιας, θα θανάποδα ο Ντουνιάς, θα θανάποδα ο Ντουνιάς. Φίλες και φίλοι, είμαστε πάλι εδώ στην εκπομπή Ελεύθερη Ελλάδα. Στην αρχή της εκπομπής είπαμε για τα επεισόδια που δημιουργήθηκαν χτες στη Θεσσαλονίκη με την παρέμβαση εκεί των Περτοριανών της κατοχής στο Ειρηνοδικείο. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Γιώργο Φωτεινό, τον εκπρόσωπο του ΕΠΑΜ στη Θεσσαλονίκη, να μιλήσουμε για λίγο μαζί του, να δούμε τι ακριβώς έγινε. Κύριε Φωτεινέ. Ναι, καλημέρα. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Τι ακριβώς συνέβη χτες στο Ειρηνοδικείο? Είναι η γνωστή κατάσταση που έχει αρχίσει, που την γευτήκαμε για πρώτη φορά πριν από σχεδόν δύο χρόνια, τέλη του 2014. Δηλαδή με το που ξεκίνησαν εδώ πέρα. Με το που ξεκίνησε στη Θεσσαλονίκη η διαμαρτυρία και η απόπειρα να μην γίνουν πλησιλιασμοί, ήδη από τότε ξεκινήσαμε με συλλήψεις. Για πρώτη φορά σε όλη την Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη είχαμε συλλήψεις πριν από δύο χρόνια. Και μάλιστα έχουμε μέλη του ΕΠΑΜ, γύρω στα 7 μέλη του ΕΠΑΜ είναι με κατηγορίες αυτή τη στιγμή στην πλάτη τους. Έκτοτε υπήρχε μία, πώς να το πω, ας πούμε, ένα καταλάγιασμα, μία κατασύγαση από τις αστυνομικές δυνάμεις. Γινόντουσαν επεισόδια, βέβαια εννοείται ότι κάθε φορά στο Ειρηνοδικείο εδώ στη Θεσσαλονίκη ήμασταν με δυνάμεις των ΜΑΤ. Παρ' όλα αυτά κάναμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Το τελευταίο διάστημα όμως έχουν ενταθεί πάλι. Προφανώς γιατί έχει υπάρξει απόφαση να ενταθούν οι πλησιλιασμοί στην Ελλάδα. Έτσι λοιπόν είχαμε την περασμένη εβδομάδα, θα έχετε ακούσει για τα επεισόδια που γίνανε, σπάσαν και δύο ασπίδες στο ΜΑΤ μάλιστα πέρυσι, την περασμένη εβδομάδα. Γιατί απαγορεύτηκε η είσοδος. Για πρώτη φορά και πιστεύω δεν είχε γίνει ποτέ στα χρονικά αυτής της χώρας να απαγορευτεί σε δημόσια συνευρίαση, επιβεβλημένη ως δημόσια συνευρίαση, η είσοδος. Και έτσι λοιπόν ένα μέρος των ανθρώπων, και ήμασταν αρκετοί, μείναμε απ' έξω την περασμένη εβδομάδα. Εφόσον επιτράπηκε να μπουν κάποιοι μέσα που είχε πρέπει να απαγορεύτηκε. Αυτή τη φορά, εχθές, εξ αρχής από νωρίς ήταν αστυνομικές δυνάμεις έξω από το δικαστικό μέγαρο, σε αλυσίδα. Δεν επιτρέπαν να πει κανείς, είπαν ότι ναι, θα επιτραπούν μόνο όσοι με την επίδειξη αστυνομικής ταυτότητας. Μπήκε ένας κόσμος μέσα και ήταν απ' έξω. Προκλήθηκε έτσι ένταση. Πάνω στην ένταση έγινε και μια σύλληψη ενός νεαρού. Στη συνέχεια και με την κατάσταση ήταν γύρω στα 300 άτομα έξω. Δόθηκε η εντολή να επιτραπεί η είσοδος. Διότι ήταν ένα θέαμα τελείως απαράδεκτο για όποιον περνούσε, για τις κάμερες και τους δημοσιογράφους, γιατί είναι παράνομο να μην επιτρέπεται είσοδος σε δημοπρασία. Κύριε Φωτεινέ, θέλω να ρωτήσω το εξής. Το ΕΠΑΜ έχει μια σταθερή και μόνιμη παρέμβαση σε όλα τα ειρηνοδικεία της χώρας, σε μια προσπάθεια να ανασχεθεί αυτό το κύμα των πληστηριασμών. Θέλω να ρωτήσω, η εμπειρία σας από αυτή τη συμμετοχή, τι λέει αναφορικά, γιατί θεωρώ ότι το ΕΠΑΜ είναι η μοναδική πολιτικά συγκροτημένη δύναμη η οποία συμμετέχει σε αυτή τη μάχη. Σταθερά, σταθερότατα. Η υπόλοιπη πολιτική αντιπολίτευση, έχετε την αίσθηση ότι σνομπάρει, δεν συμμετέχει. Τι κάνει, πώς αντιδράει. Το τελευταίο διάστημα έχουν αρχίσει να συμμετέχουν και πάλι. Όταν ξεκίνησε το ΕΠΑΜ, στη συνέχεια οι πολιτικές δυνάμεις που άρχισαν να συμμετέχουν, και εδώ στη Θεσσαλονίκη μάλιστα είχαμε συμπαράσταση τότε, πριν γίνει η κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, είχαμε συμπαράσταση από μέλη της, από μεγάλη ομάδα μελών των ανεξαρτήτων Ελλήνων.
τα οποία άτομα φύγαν μετά από το κόμμα αυτό, όταν πλέον αυτό το κόμμα ως, κυβερνητικό έδειξε τις προθέσεις του. Πολιτικές δυνάμεις δεν είχαμε σε έκταση τότε. Το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες, έχουν αρχίσει να συμμετέχουν συλλογικότητες. Αυτό που συμβαίνει είναι να μετέχουν η Ανταρσία τους τελευταίους μήνες, η ΛΑΕ της Θεσσαλονίκης εδώ τους, από την περασμένη εβδομάδα ιδίως, και διάφορες συλλογικότητες που δεν θα ήθελα τώρα να... Αλλά ωστόσο η κυρίαρχη και η σταθερή συμμετοχή και παρουσία είναι η συμμετοχή και παρουσία των μελών του ΕΠΑΜ στην Ελλάδα. Είναι σήμερα, ακόμα και στις, στις αποχές των βολιογράφων ήμασταν εκεί πέρα, μη συμβεί καμιά στραβή χωρίς να το πάρουμε είδηση. Το βέβαιο είναι... Και αυτή η επιμονή είχε τα αποτελέσματά της που τα βλέπουμε τώρα. Δηλαδή, μένοντας σταθερά εκεί, καλώντας κάθε εβδομάδα, φάνηκε ότι είχε αποτέλεσμα. Άρχισε να έχει αποτέλεσμα μέσα από τις πολιτικές δυνάμεις αλλά και από συλλογικότητες. Το βέβαιο είναι, κύριε Φωτεινή, ότι ο αυταρχισμός θα ενταθεί. Αυτοί οι τύποι έχουν εγγράψει στον προϋπολογισμό έσοδα από κατασχέσεις ακινήτων, που σημαίνει ότι σε αυτή τη διαδικασία μπαίνει σταδιακά η εφορία και οι υπόλοιποι δημόσιοι οργανισμοί με τους οποίους υπάρχουν ανοιχτοί λογαριασμοί με τους υπερχρεωμένους πολίτες. Και βεβαίως κλιμακώνεται αυτή η επίθεση της δικτατορίας των τραπεζιτών, οι οποίοι επιχειρούν να επιβάλλουν το δικό τους καθεστώς τρόμου, σιωπής και ναι, απόλυτου πιθαναγκασμού. Επομένως είναι φανερό ότι ο αυταρχισμός, η παρουσία των δυνάμεων καταστολής θα κλιμακωθεί. Άρα είναι φανερή και η ανάγκη οργάνωσης μιας τέτοιας δουλειάς, ώστε να μπορέσουν ευρύτερες μάζες της κοινωνίας να συμμετέχουν σε αυτό το κίνημα αντίστασης που, αν θέλετε, στοχεύει ευθέως, κατά την άποψή μου, έναν από τους κυρίαρχους μηχανισμούς άσκησης κατοχικής διοίκησης στη χώρα. Ακριβώς. Συμφωνώ απολύτως. Βέβαια, γι' αυτό και έχουν πάρει την απόφαση και δια νόμου του κατοχήρια, σαν ότι θα φροντίσουν να γίνονται πλέον, εφόσον ετοιμάσουν το σύστημα, ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί, έτσι ώστε να αποφύγουν πλέον αυτές τις ακυρώσεις στις οποίες εξαναγκάζονται μέσα από την πίεση του κόσμου. Κύριε Φωτεινέ, ευχαριστώ πολύ για την συνομιλία μας. Ο χρόνος είναι πιεστικός, πρέπει να κλείσουμε. Νομίζω όμως ότι σύντομα θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, η εκπομπή Ελεύθερη Ελλάδα έφτασε για ακόμα μια φορά στο τέλος της. Θα είμαστε μαζί την επόμενη Πέμπτη, 9 με 10. Αν δεν μας προλάβουν οι εξελίξεις, αν δεν έχουμε γενικότερες ανατροπές, την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με την πρόεδρο των Πομάκων στη Θράκη, γιατί εκεί παίζεται χοντρό παιχνίδι και οφείλουμε να αναδείξουμε πλευρές του, διότι πρέπει να έχουμε συνείδηση του επικίνδυνου σκηνικού που στείνεται στη Θράκη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ερτόπεν. Το δικό σου ραδιόφωνο συνεχίζει. Ερτόπεν. Η δική σου φωνή ακούγεται. Ερτόπεν. Ο δικός σου σταθμός στους 106,7 και στο διαδίκτυο.